Μπάλα, να δω. Πώς την κάνεις την μπάλα. Να δω. Α, πολύ ωραία μπάλα. Κάνε να πούμε μια μπάλα. Μεγάλη μπάλα. Ωραία, πολύ ωραία. Τώρα μια μικρή στιγμή. Μα μια μικρή μπάλα. Μεγάλη έκανες. Κάνε και μία μπάλα για τον παππού. Εγώ μετά θα το δείξω στον παππού αυτό το βίντεο. Κάνε εσύ και ο θείος θα το δείξει στον παππού ύστερα. Ναι. Ναι, τώρα όμως κάνε μία μπάλα για τον παππού και ο θείος θα το δείξει μετά στον παππού. Εντάξει. Κάνε κάπου. Για τον παππού κάνεις τώρα. Να δω. Για τον παππού είναι αυτό. Α, πες γεια σου παππού, θα σου κάνω μια μπάλα. Πες γεια σου παππού. Κάνε και εσύ. Όχι, εδώ για να σε βλέπει μετά ο παππούς. Πες γεια σου παππού. Κάνε μια μπάλα για τον παππού. Έλα. Όχι άλλο μπάλα. Μεγάλη, εντάξει, τώρα αρχίσαμε την μπάλα. Εντάξει. Άντε, αρκετές μπάλες τώρα, άντε. Θα μας κυνηγάνε στο τέλος. Αρκετές μπάλες τώρα, άντε. Εντάξει. Εντάξει. Τώρα stop. Εντάξει. Τι. Άμα έρθει η μαμπά, θα φας ξύλο. Ποιος θα φάει ξύλο, ο θείος. Ο θείος θα φάει ξύλο. Α, έχει το καλό τώρα. Όμορφο, πολύ ωραίο. Αλλά όχι άλλο, εντάξει. Εντάξει. Ναι. Να και η μάμα. Μην την πεις τίποτα. Μην την πεις τίποτα. Όχι. Ποιος το έκανε αυτό. Ποιος το έκανε αυτό. Ποιος το έκανε αυτό. Καλά και όχι είπες τίποτα. Τι να το πω. Δεν πρόλαβα. Έχει γίνει γαϊδούρι γι' αυτό. Έλα τώρα, έχει γίνει γαϊδούρι. Τι έκανες ο Αλέξανδρε. Τι έκανες. Δώσε ένα μάκι στη μαμά. Δεν έχει μάκες, είχε.